έχει ψηθεί από τη μία μεριά. Ακούτε ότι είναι τραγανό. Ένα μικρό κομματάκι. Καταπληκτική. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα, τον οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα. Σήμερα θα φτιάξουμε μια λαχταριστή τυρόπιτα στο τηγάνι χωρίς φούρνο, με μόνο 4 φύλλα κρούστας και 3 διαφορετικά τυριά. Εύκολη, νόστιμη και έτοιμη σε λιγότερα από μισή ώρα. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε αυτή την τυρόπιτα. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 4 φύλλα κρούστας, 200 γραμμάρια φέτα, 200 γραμμάρια γραβιέρα, 200 γραμμάρια κασέρι, 50 ml ελαιόλαδο καλής ποιότητας, ένα αυγό, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι και λίγο λάδι για άλυμα του φύλλου. Αυτά είναι τα υλικά μας. Τα σύνεργά μας για την τυρόπιτα είναι ένα τηγάνι, κατά προτίμηση αντικολλητικό. Εγώ έχω ένα διπλό ειδικό τηγάνι το οποίο είναι για ομελέτα, θα το χρησιμοποιήσω για την τυρόπιτα. Εσείς αν δεν έχετε αυτό το τηγάνι, απλά θα έχετε ένα τηγάνι το οποίο είναι 24 εκατοστά διάμετρο και θα το γυρίσετε με ένα πιάτο ή με ένα ίσιο καπάκι όπως γυρίσετε μία ομελέτα. Και πάμε να προετοιμάσουμε το τηγάνι μας. Λοιπόν, θα βάλω λίγο λάδι. Θα το περάσω με ένα πινέλο. Και θα το αφήσω στην άκρη. Μέσα σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης βάζουμε το κασέρι, την γραβιέρα, με ένα πιρούνι σπάμε την φέτα μας, έτοιμη και η φέτα μας. Βάζουμε μέσα και τη φέτα. Προσθέτουμε και το αυγό μας, το ελαιόλαδο, το μαύρο πιπέρι και τη ρίγανη, την οποία θα τη τρίψετε με αυτόν τον τρόπο για να δώσει τα εφαίρεια. Τέλειο άρωμα. Και ανακατεύουμε το πιο νόστιμο μέρος της τυρόπιτας, τη γέμισή μας. Απίστευτο άρωμα από φρέσκια ρίγανη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Διονύση
από την Μεσσηνία, από χωριό Λογά. Που τον επισκεφθήκαμε και μας έδωσε τα καλούδια του. Βλέπετε ότι δεν έχω βάλει καθόλου το αλάτι. Μη βάλετε καθόλου αλάτι, γιατί τα τυριά που βάλαμε είναι αλμυρά. Αφού έχουμε ετοιμάσει τη γέμιση, την έχουμε ανακατέψει καλά, προσεκτικά να είμαστε σίγουροι ότι η ρίγανη πήγε παντού και το μαύρο πιπέρι επίσης, και το αφήνουμε στην άκρη. Και αρχίζουμε και φτιάχνουμε την τυρόπιτά μας. Εδώ δίπλα έχω φύλλα τα οποία έχω σκεπάσει με μία βρεγμένη πετσέτα για να μην ξεραίνονται και δουλεύουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα. Παίρνω το ένα φύλλο, σκεπάζουμε γιατί ξεραίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, βάζουμε ένα φύλλο με αυτόν τον τρόπο για να εξέχει απ' έξω και βάζουμε λίγο λάδι. Απλώνουμε με πινέλο. Παίρνουμε το δεύτερο φύλλο. Βάζουμε σταυρωτά. Επίσης το λάδι μας. Απλώνουμε. Μην ξεχνάμε το φύλλο που είναι απ' έξω. Το τρίτο φύλλο βάζουμε σταυρωτά. Λαδάκι. Και το τέταρτο φύλλο. Επίσης σταυρωτά. Βλέπετε, κάναμε ένα φάκελο. Απλώνουμε και συνεχίζουμε φυσικά. Αφού έχουμε ετοιμάσει τα φύλλα μας με αυτόν τον τρόπο, αραδιάζουμε μέσα όλη τη γέμιση. Και τη στρώνουμε ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Λοιπόν, νομίζω είμαστε καλά. Και αρχίζουμε και την κλείνουμε με τη σειρά που έχουμε βάλει τα φύλλα. Και εννοείται βάζουμε και λαδάκι.
περνάμε με πινέλο. Το επόμενο φύλλο. Με αγάπη να το κάνετε, γιατί ό,τι ενέργεια θα βάλετε μέσα την ώρα που μαγειρεύετε ή φτιάχνετε οτιδήποτε, αυτό θα εισπράξουν και αυτοί που θα τα τρώνε. Λοιπόν, το φύλλο το επόμενο. Το τελευταίο φύλλο, το οποίο θα κλείσει και θα το γυρίσουμε όλο μέσα με αυτόν τον τρόπο. Θα απλώσουμε ομοιόμορφα το λάδι για να έχουμε όμορφη επιφάνεια. Ό,τι εξέχει το βάζουμε προσεκτικά μέσα. Είναι έτοιμη λοιπόν η τυρόπιτά μας να μπει πάνω στο μάτι. Ανάβουμε το μάτι μας σε μέτρια φωτιά, ούτε πάρα πολύ δυνατά αλλά ούτε και πολύ χαμηλά. Το βάζω σε 6,5. Βάζουμε το τηγάνι πάνω στο μάτι. Το σκεπάζουμε για να ψηθεί και εσωτερικά και το ψήνουμε 8 με 10 λεπτά από κάθε μία πλευρά. Έχουν περάσει 8 λεπτά και ελάτε να δούμε αν είναι έτοιμο να το γυρίσουμε. Το καλό που έχει αυτό το τηγάνι, ότι μπορώ να κάνω αυτή τη κίνηση, να το κοιτάξω και να το γυρίσω αμέσως. Βλέπετε? Και ανοίγω και βλέπω. Έχει ψηθεί από τη μία μεριά. Ωραία, τη φτιάχνουμε. Ωραία, και την ψήνουμε και από την άλλη μεριά το ίδιο χρόνο. Πάλι το κλείνω. Εσείς θα το κάνετε με καπάκι, αν δεν έχετε ένα τέτοιο τηγάνι, με το καπάκι, το ίσιο καπάκι, για να μπορέσει να γλιστρήσει, ή με ένα μεγάλο ίσιο πιάτο να μπορέσει να γλιστρήσει πάλι στο τηγάνι. Έχουν περάσει άλλα 8 λεπτά, είναι έτοιμη η τυρόπιτά μας και τώρα πρέπει να την αφήσουμε λίγο να ηρεμήσει.
Και εννοείται πως θα το κόψουμε και θα σας το δείξω κιόλας. Καταρχήν ακούτε ότι είναι τραγανό. Ένα μικρό κομματάκι. Είναι ζεστό βέβαια, πρέπει λίγο να κρυώσει. Σας δείχνω πώς είναι το κοντινό. Και φυσικά θα το δοκιμάσουμε, γιατί χωρίς δοκιμή δεν γίνεται. Λοιπόν, έχει αρκετά κρυώσει, όχι πολύ, αλλά αρκετά. Καταπληκτική. Καταπληκτική, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από την τυρόπιτα του φούρνου και με πολλά φύλλα. Όχι, εγώ θα την προτιμήσω στις γρήγορες λύσεις. Λοιπόν, καταπληκτική. Λοιπόν, να τη φτιάξετε και να μου γράψετε. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Τι θα άλλαζα? Οκ. Νομίζω ότι τα αλμυρά τυριά πρέπει να είναι λίγο λιγότερα. Λίγο λιγότερα. Σας είπα ότι δεν είχαμε βάλει καθόλου μα καθόλου αλάτι. Αν θα τη φτιάξετε αυτή τη συνταγή, έτσι όπως σας τη δείχνω, σε καμία περίπτωση αλάτι, γιατί θα σας βγει πολύ αλμυρό. Είναι ήδη αλμυρό, χωρίς να έχω προσθέσει επιπλέον αλάτι, γιατί φέτα, γραβιέρα και κασέρι. Δηλαδή βάλαμε 3 τυριά τα οποία έχουν αλάτι. Εντάξει, φέτα έχει περισσότερο απ' όλα, αλλά και η γραβιέρα, παρότι είναι, θεωρείται ότι είναι λιγάκι πιο γλυκιά, να το πούμε έτσι, έχει το αλάτι, κασέρι από τα 3 λιγότερο. Αυτό που θα συνιστούσα να κάνετε, ή τη φέτα να τη μοιράσετε 100 γραμμάρια φέτα και 100 γραμμάρια ανθότυρο, ή αν σας αρέσει πολύ η φέτα, να βάλετε 200 όπως έχω βάλει εγώ, να μοιράσετε τα 100 γραμμάρια γραβιέρα, 100 ανθότυρο. Αλλά όπως και να έχει, πιστεύω πως το ανθότυρο θα την αραιώσει λίγο τη γεύση, θα την κάνει λιγάκι πιο απαλή και πιο αφράτη. Γιατί αυτά τα τυριά που βάλαμε, όσο κρυώνει, τόσο πιο γίνεται συμπαγές. Δηλαδή, κατεβαίνει και είναι λιγάκι σκληρό. Σκληρό, καταλαβαίνετε, σε σχέση με τα τυριά. Ξέρουμε όμως, για να αφρατέψει αυτό, η γέμιση των τυριών που βάζουμε στην τυρόπιτα, βάζουμε γάλα, βάζουμε αυγά. Λοιπόν, εδώ δεν πρέπει να μπει καθόλου υγρό στοιχείο, δηλαδή όχι γάλα, γιατί αν θα βάλετε γάλα δεν θα βγει τραγανή. Αυτή τη στιγμή βλέπετε πως τραγανή είναι. Έτσι. Λοιπόν, αν θα βάλετε γάλα θα το νοτήσει και δεν θα είναι τραγανή η
τυρόπιτά σας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, δηλαδή αυτό όσον αφορά τα τυριά. Επίσης, αυτό που μπορείτε να κάνετε, πιστεύω, γιατί έτσι όπως το έχω φτιάξει, έχω με 4 φύλλα κρούστα, ζητάει λίγο παραπάνω φύλλο, έτσι. Άρα μπορείτε να κάνετε 6, όχι παραπάνω. Γιατί 6 και όχι παραπάνω, γιατί αν θα είναι παραπάνω δεν θα ψηθεί στο χρόνο που πρέπει να ψηθεί. Εμείς κάναμε 8 λεπτά από κάθε μεριά, έτσι, σε μέτρια φωτιά, αλλά να προσέχετε διότι μπορεί λίγο να αρπάξει από κάτω η δεύτερη μεριά. Γιατί από τη μία μεριά όταν το βάζουμε, δηλαδή όταν ξεκινάμε, είναι ακόμα εντελώς ομή η πίτα μας, η τυρόπιτά μας, εντελώς ομή, συνεπώς χρειάζεται λίγο περισσότερο χρόνο, δηλαδή 8 λεπτά είναι, είδατε ότι εγώ στα 8 λεπτά σας έδειξα πώς είναι, είχε ωραίο χρυσαφί χρώμα και ήταν έτοιμη από τη μία μεριά. Λοιπόν, όταν το γυρίσαμε όμως, η πίτα ήταν λίγο παραπάνω από μισό έτοιμη, έτσι. Συνεπώς, ο χρόνος που δώσαμε 8 λεπτά είναι λίγο περισσότερος από αυτό που χρειάζεται στην πραγματικότητα. Εγώ πιστεύω ότι σε 6 λεπτά θα είναι έτοιμη και από την άλλη μεριά. Οπότε, από τα 6 λεπτά, μόλις κλείσει 6 λεπτά, να έχετε το νου σας για να μπορέσει, αν σε περίπτωση έχει ψηθεί, να την βγάλετε. Λοιπόν, γιατί να έχετε το νου σας? Γιατί δεν έχει τι να ψήσει. Τα φύλλα είναι τόσο λεπτά κρούστας, το ξέρετε πάρα πολύ, θέλει πολύ λίγο χρόνο, οπότε άμα θα την παραψήσετε, μπορεί και να καεί. Λοιπόν, αυτό είναι ό,τι αφορά το ψήσιμο. Φύλλο είπαμε, τυριά επίσης είπαμε. Τώρα, πώς να την διατηρήσουμε να είναι τραγανή, να μείνει τραγανή μάλλον. Επίσης αυτό που ήθελα να σας πω και λίγο ξέχασα, είναι ότι μπορείτε να την σερβίρετε την πίτα, την τυρόπιτα αυτή, με μέλι και σουσάμι. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Λίγο μελάκι από πάνω, λίγο σουσαμάκι και να την σερβίρετε και έτσι. Λοιπόν, αυτό που είπαμε, ότι μην το φορτώσετε με παραπάνω υγρά από ό,τι έχουν τα τυριά, έτσι. Γιατί τα υγρά μαλακώνουν το φύλλο και δεν θα σας βγει τραγανή. Εκτός των άλλων, το κάθε φύλλο που θα βάζετε θα το λαδώσετε πάρα πολύ καλά. Το φύλλο, εκτός το ότι κάνει τραγανή την τυρόπιτα, το λάδι δημιουργεί ένα φράγμα για να μην περνάει το υγρό που έχει μέσα η γέμιση και έτσι εμποδίζει να μαλακώσει το φύλλο. Όταν γυρίσουμε την πίτα, όταν την ψήσαμε από τη μία μεριά, ενώ είναι καπακωμένη λοιπόν για να ψηθεί και από μέσα, όταν τη γυρίσουμε μην βάλετε καπάκι, διότι θα δημιουργήσει ατμό, δεν θα βοηθήσει η πίτα να γίνει τραγανή. Λοιπόν, και αν θέλετε να την φυλάξετε, μόλις την ψήσετε θα βάλετε πάνω σε μία σχάρα για να κρυώσει η πίτα και από κάτω και από πάνω, να μην δημιουργηθεί ατμός από κάτω και να την μαλακώσει. Αν θέλετε να την φυλάξετε, μπορείτε άνετα να την φυλάξετε μέσα στην κατάψυξη, αλλά θα την τυλίξετε όχι μεμβράνη, όχι αλουμινόχαρτο εννοείται, σε χαρτί κουζίνας ή στο αντικολλητικό χαρτί και θα το βάλετε έτσι στην κατάψυξη. Λοιπόν, για να την ζεστάνετε ξανά όταν θα τη βγάλετε από την κατάψυξη, μπορείτε να τη βάλετε όπως τη ψήσατε σε ένα τηγάνι αντικολλητικό για 3-4 λεπτά χωρίς καπάκι για να ζεσταθεί και να γίνει πάλι η κρούστα σας από πάνω και από κάτω τραγανή. Αν θέλετε μπορείτε να τη βάλετε και στο φούρνο, στο προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς χωρίς να τη σκεπάσετε.
Λοιπόν, αυτές είναι οι συμβουλές μου. Αυτή είναι η γρήγορη τυρόπιτα στο τηγάνι. Μην κοιτάτε που εμένα με παίρνει πολύς χρόνος, διότι εγώ δείχνω λεπτομέρειες και γίνεται γύρισμα. Αν θα τη φτιάξετε μόνοι σας στο σπίτι, δεν θα σας πάρει παραπάνω η προετοιμασία εννοώ. Η προετοιμασία θέλει maximum 5 με 6 λεπτά, έτσι. Και το ψήσιμο 8 λεπτά από τη μία, 6 λεπτά από την άλλη. Πόσο είναι το σύνολο? 14, maximum θα σας πάρει 20 λεπτά όλη η διαδικασία, δηλαδή από την αρχή μέχρι την ώρα που θα το βάλετε στο πιάτο και θα τη φάτε. Και τώρα που τελειώσαμε με την πίτα, θα σας πω και την ιστορία τι είχα πάθει εγώ 3 μέρες που είχα πάει στη Μεσσηνία, φιλοξενούμενη σε ένα σπίτι ενός φίλου, με παρέα. Την πρώτη μέρα που πήγα στη θάλασσα έπαθα διάστρεμα στο πόδι. Γιατί όμως, θα σας πω, προσοχή στα κρόξ, σε αυτά τα, ξέρετε, τη λαστιχένιες παντόφλες που είναι πολύ της μοδός τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, και τι έγινε, βγαίνοντας από τη θάλασσα, γλίστρισε το πόδι μου ενώ ήθελα να το βάλω μέσα, το έβαλα και πήγα να πατήσω και επειδή βράχηκε, γύρισε το πόδι μέσα στην παντόφλα. Μέσα στην παντόφλα, χτύπησα και το δεξί πόδι στο γόνατο για να μην δώσω όλο το βάρος στο αριστερό, γιατί αυτό θα ήταν σίγουρα έτσι όπως το γύρισα, θα το είχα σκίσει το τέτοιο, θα είχα πάθει μεγάλη ζημιά στο τένοντα. Λοιπόν, τέλος πάντων, να προσέχετε με τις θάλασσες, ωραία ήταν, 2 μέρες ήταν φανταστικές, 2 μπάνια έκανα, φανταστική παρέα, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα κτλ. Αλλά βλέπετε ότι καμιά φορά εκεί που δεν περιμένεις, παθαίνεις και τέτοιες ζημιές. Λοιπόν, εκτός των άλλων, αφού την ώρα που έμπαινα στο αμάξι, επειδή πονούσε πάρα πολύ φρικτά το πόδι, ήθελα να μπω μέσα στη θέση του συνοδικού τέλος πάντων, για να βάλω το πρώτο το πόδι, το πονεμένο τέλος πάντων, και μετά να βάλω το δεύτερο πόδι. Άφησα το iPhone μου και τα γυαλιά οράσεως πάνω στο αμάξι, όχι στο καπό, στο πάνω μέρος του αυτοκίνητου, τώρα δεν μου έρχεται πώς λέγεται αυτό. Λοιπόν, και την ώρα που το έβαζε λέω να μην το ξεχάσω και το ξέχασα. Και ερχόμαστε στο σπίτι, λέω πού είναι το κινητό μου και ευτυχώς το κινητό, επειδή έχει μία θήκη η οποία είναι φτιαγμένη από σιλικόνη, βεδουζάρισε πάνω στο τέτοιο, στην επιφάνεια και δεν έπεσε, ενώ τα γυαλιά τα έχασα. Τέλος πάντων, και αυτή ήταν μια περιπέτεια. Επίσης, πριν φύγω εκεί, μου έσπασε το κυροπήγιο, αυτό που οι παλιές κυρίες που με παρακολουθείτε, ξέρετε ότι έχω ένα μεγάλο κυροπήγιο από κρίσταλο στο σαλόνι, με 5 κεριά, πολύ μεγάλο, πολύ ωραίο κτλ. Μου το έσπρωξα και έσπασα. Όχι όλο, έσπασε το ένα κερί εντελώς, αλλά αυτό έχει τη δυνατότητα να γίνουν 3, τέλος πάντων, να μην σας πολυλογώ. Ευτυχώς που δεν έπεσε πάνω στο κρυστάλλινο τραπέζι του σαλονιού που σας λέω, αλλά ευτυχώς δεν έπαθε ζημιά το τραπέζι, γιατί εκεί θα είχαμε πρόβλημα, διότι εκεί είναι ένα κρίστολο 8 εκατοστά και θα έπρεπε να τρέχω από εδώ και τέλος πάντων. Νομίζω το τρίτωσε το κακό. Λοιπόν, και αυτό που είπα ότι από εδώ και πέρα εγώ δέχομαι καλό χειμώνα, δεν ξέρω τι άλλο θα προκύψει, δεν το γνωρίζω, πάντως δεν σκοπεύω, δεν έχω προγραμματίσει να φύγω πάλι από την Αθήνα και θα είμαι στο σπίτι. Και εντάξει, και το πόδι δεν με αφήνει, η αλήθεια είναι, εντάξει, κάνω τις δουλειές όπως έκανα και σήμερα, αλλά για το βράδυ το τυλίγω, του βάζω μια αληφή, την άρνικα που είναι πάρα πολύ καλή, παρεπιπτόντως να το σημειώσετε, άρνικα λέγεται, μια καταπληκτική αληφή. Λοιπόν, και εντάξει, ελπίζω αυτές να ήταν οι ζημιές που έχω πάθει και από εδώ και πέρα να είναι όλα καλά.
Θα ήθελα να μάθω και τη δική σας εκδοχή τι θα βάλετε μέσα από τα τυριά, πώς θα το αλλάξετε, πώς θα το προσαρμόσετε στα γούστα σας. Γράψτε μου στα σχόλια, πολύ ευχαρίστως θα το διαβάσω. Και αν σας άρεσε το περιεχόμενο και δεν έχετε εγγραφεί, παρακαλώ κάντε την εγγραφή, πατήστε like, προωθείτε το βίντεο τη συνταγή που είναι πάρα πολύ ωραία και απλή και γρήγορη. Καμπανάκι οπωσδήποτε για τις ειδοποιήσεις, όποιος συνεχίζει τις καλή συνέχεια, εσείς που έχετε γυρίσει στην Αθήνα, εντάξει, δεν θα πω καλό χειμώνα γιατί σε πολλούς δεν αρέσει, εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Λοιπόν, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Ο Πελοπίδος κάθεται, περιμένει να πω το όνομά της, το κοτέτσι του η Λίζα. Ανέβα. Ορίστε. Τσίρκο Μεντράνο. Ο Οπερατέρ. Και σας στέλνουμε την αγάπη μας. Ναι, παιδί μου, ναι. Σας στέλνουμε την αγάπη μας. Να είστε καλά. Γεια σας.